ότι υπάρχουν και σαρκοβόρα φυτά. Τους προειδοποιούμε λοιπόν. Το δέντρα υπάρχουν, όπως ξέρετε και εσείς, σαρκοβόρα φυτά. Και θα έρθει η ώρα να πληρώσουν αυτή τη γενοκτονία που διαπράττουν εναντίον του ελληνικού λαού. Εδώ σταματώ και θα δώσω μια φιλοσοφική χρειά στη συζήτηση, γιατί έχω μόνο 4-5 λεπτά απόψε εδώ. Ο μεγαλύτερος δυνάστης του ανθρώπου είναι ο φόβος. Ποιος φόβος? Του θανάτου. Για σκεφτείτε από κάποια ηλικία και μετά, όλη σας τη ζωή την καθορίζει ο φόβος του επερχομένου θανάτου. Ο Χάιντεγκερ έλεγε ότι όλη μας η ζωή είναι μια ανάμνηση του θανάτου. Γιατί το λέω αυτό? Ο άνθρωπος λοιπόν, στο φάσμα του θανάτου, ήθελε μια ελπίδα αθανασίας της ψυχής του ή του εαυτού του. Και πού τη βρήκε? Στις θρησκείες. Ο Θεός λοιπόν, αν δεν υπάρχει πραγματικά, ακόμα και αν τον κατασκεύασε ο άνθρωπος, ή αν υπάρχει και τον ανακάλυψε, είναι ένα βάλσαμο, δίνει μια ελπίδα αθανασίας στον άνθρωπο και μια θεραπεία και μια απάλυνση του φόβου του θανάτου του. Επομένως, ως προς αυτό θα πρέπει να είμαστε ευγνώμονες στο Θεό. Και αν ακόμα δεν υπάρχει, του είμαστε ευγνώμονες που υπάρχει και μας δίνει την ελπίδα της αθανασίας. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Προσέξτε πού θα καταλήξω. Ο άνθρωπος λοιπόν βρήκε στον αφέντη Θεό την ελπίδα της αθανασίας, την ελπίδα της κατανίκησης, της νίκης εναντίον του θανάτου και είπε: είμαι ο δούλος του Θεού. Ο δούλος του Θεού. Αυτό το συγχωρούμε του ανθρώπου. Να είναι γονατιστός μπροστά στον θεραπευτή αυτό του φόβου του Θεού. Αλλά προέκυψε το εξής, ότι παρουσιαστήκανε αυτόκλητοι άνθρωποι στη γη, αυτό που λέγανε αυτοκράτορες, βασιλιάδες, οι οποίοι έκαναν να πιστεύουν οι άνθρωποι ότι είναι απεσταλμένοι ή εισάξιοι του Θεού. Και ο άνθρωπος έπεσε γονατιστός όχι μόνο απέναντι στο Θεό, αλλά απέναντι και στους βασιλιάδες και στους αυτοκράτορες. Από εκεί λοιπόν επήλθε αυτή η δουλοπρέπεια του ανθρώπου, που ενώ ήταν συγνωστή και συγχωρετέα απέναντι στο Θεό, είναι ασυγχώρητη να γονατίζει άνθρωπος ενώπιον ανθρώπου, οποιαδήποτε σχολή και να φέρνει και αξίωμα αυτός ο άνθρωπος. Από αυτή τη δουλοπρέπεια του ανθρώπου απέναντι σε βασιλιάδες και σε αυτοκράτορες περάσαν χιλιάδες χρόνια. Από την αρχαία Αθηναϊκή Δημοκρατία, η οποία τελείωσε ουσιαστικά με την έναρξη του Πελοποννησιακού πολέμου, 50 χρόνια μόνο βάστηξε. Ήρθαν αυτοκράτορες, αυτοκρατορίες. Ο Μέγας Αλέξανδρος, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Κατέρευσε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, ήρθε ο μαύρος αιώνας του Μεσαίωνα στη Δυτική Ευρώπη. Εδώ είχαμε τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Οι αυτοκράτορες, ελαίο Θεού, είχαν το αλάθητο και ο κόσμος να γονατίζει μπροστά τους. Περάσανε χιλιάδες χρόνια και ήρθε ο διαφωτισμός τον 18ο αιώνα, 19ο αιώνα. Και τι έκανε? Προσέξτε, στο Μεσαίωνα η ταύτιση μεταξύ των ηγεμόνων, των πολιτικών ηγεμόνων, αυτοκρατόρων ή βασιλιάδων ή των φεουδαρχών με την Εκκλησία, την Παπική Εκκλησία, ήταν άρρηκτος. Επί 3 αιώνας, από τον 11ο μέχρι τον 14ο αιώνα, ο Πάπας κυβερνούσε ολόκληρη τη Δυτική Ευρώπη ως μονάρχης, ως πολιτικός ηγεμόνας. Δηλαδή, η ταύτιση θρησκείας, Θεού και πολιτικής κοσμικής εξουσίας είχε ταυτιστεί. Και δεν μπορούσε να στεφθεί αυτοκράτορας στη Δύση αν δεν τον στεφάνουνε, δεν τον έστεφε ο Πάπας. Είχε τέτοια πολιτική δύναμη. Θεός, θρησκεία, κοσμική εξουσία, αυτοκράτορες ήταν όλοι το ένα. Προσέξτε, και ακόμα ισχύει αυτό. Πάτε στα χωριά. Πού είναι ο δήμαρχος? Κοντά στον Παπά, έτσι. Περάσανε πολλά χρόνια, πολλοί αιώνες, και ήρθε ο διαφωτισμός και απαλλαχθήκαμε, ρε παιδιά, από το βασανιστήριο και την αυθεντία της Εκκλησίας. Δεν είμαι άθεος, ούτε εναντίον της Εκκλησίας. Θα πρέπει να τα διαχωρίσουμε όμως. Επήλθε λοιπόν στην εποχή του διαφωτισμού, απαλλαγήκαμε πλέον από την αυθεντία της Εκκλησίας. Και τι βάλαμε στη θέση του? Στη λογική. Μπήκε ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος είναι αυτός που εξουσιάζει τη γη. Ο άνθρωπος. Η Εκκλησία είναι μεταφυσικό, είναι και μετά θάνατον. Έγινε ο διαχωρισμός. Αλλά πάλι η ανθρώπινη φύση, η αδύνατη, μπροστά πάλι στο φάσμα του θανάτου, ήθελε μια αυθεντία να τον εξουσιάζει. Και τον διώξαμε την Εκκλησία. Τι έβαλε στη θέση του, παιδιά?
τις πολιτικές ιδεολογίες. Φασισμός, κομμουνισμός, σοσιαλισμός, νεοφιλελευθερισμός, ξενόφερτα πράγματα. Είναι τίποτα ελληνικό? Και στη θέση των παπάδων και των επισκόπων τι έβαλε? Τους πολιτικούς αρχηγούς. Αυτό είναι το σκηνάμε σήμερα. Πείτε μου. Για σκεφτείτε. Έχουμε φτάσει στο σημείο εμείς οι Έλληνες, εμείς που γεννήσαμε, που είμαστε οι μήτρες της έννοιας της ελευθερίας, του ουμανισμού, της αξίας του ανθρώπου, να προσκυνάμε, προσέξτε, αυθεντίες. Να ψηφίζουμε, δηλαδή να δίνουμε τις τύχες τις δικές μας, των παιδιών μας και του έθνους, όχι σε ανθρώπους που τους κρίνουμε ανάλογα με την αξία τους, αλλά ανάλογα με το αξίωμά τους και την καταγωγή τους. Ντροπή μας, ολονών μας. Ψηφίζουμε σαν φυλές, σαν φατρίες, όλοι μαζί. Επειδή αυτός είναι από τη φυλή μας, από την οικογένειά μας, είναι Μητσοτάκηδες, είναι Καραμανλίδες, είναι Παπαντρέου. Αυτούς ψηφίζουμε. Να τα αποτελέσματα. Παρακαλώ, απαλλαγείτε από όλα αυτά. Στην αρχαία Ελλάδα, η μεγαλύτερη δημοκρατία, δεν υπήρχε ιδεολογία. Δεν υπήρχαν όλες αυτές οι ισμοί, φιλελευθερισμός, κομμουνισμός, σοσιαλισμός. Δεν υπήρχαν αυτά. Εμείς πρεσβεύουμε, και θα πω αυτό που υλοποιείται, ότι η πολιτική μας ιδεολογία είναι μία. Πατριωτισμός. Μην μου πείτε ότι είναι εθνικισμός αυτός. Τι σημαίνει αυτό? Η πολιτική πράξη, οι πολιτικές αποφάσεις και πράξεις θα παίρνονται με ένα κριτήριο. Το τι συμφέρει τη χώρα τη δεδομένη στιγμή, λαμβανομένων υπόψη των εσωτερικών και εθνικών συνθήκων. Αν αυτό το μέτρο είναι κομμουνιστικό με τη σημερινή ορολογία, θα το δεχτούμε. Αν είναι φιλελεύθερο, θα το δεχτούμε. Αρκεί αυτό που συμφέρει τη χώρα. Εγώ εδώ που σας μιλώ δεν είμαι αριστερός. Και αυτό είναι το μεγαλείο του ΕΠΑΜ. Και το ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ δεν είμαι αριστερός. Η καταγωγή μου είναι από τη Νέα Δημοκρατία. Βέβαια, σε μεγάλη ηλικία, τώρα εγώ την πολιτική την ήξερα θεωρητικά, σπουδές έχω κάνει πολιτικής φιλοσοφίας κτλ. Έτσι. Τώρα ξεσηκώθηκα. Βέβαια, στην ηλικία των 57 χρονών, εγώ τώρα ανακάλυψα τα νάματα της αριστεράς. Και έχω γίνει ένα υβρίδιο. Αλλά αυτά γιατί σας τα λέω όλα? Σας τα λέω ότι εγώ με τον Δημήτρη τον Καζάκη, που είμαστε από δύο διαφορετικούς κόσμους, αν μας δείτε και μιλάμε, και έχουμε μιλήσει πολλές φορές μαζί, ο ένας λέει τα δικά του, ο άλλος λέει τα δικά του και χειροκροτούμαστε από το ίδιο ακροατήριο, το ίδιο θερμά. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό που σας έλεγα προηγουμένως. Εμείς στη Βουλή, τουλάχιστον μαζί με τον Καζάκη, έχουμε καταρρύψει το μύθο αυτών των ιδεολογιών και των στεγανών που φέρνει και έχει κατατελεπωρήσει όλη την ανθρωπότητα. Όλος ο 19ος αιώνας, από την εποχή του μαρξιστικού μανιφέστου, έχει 2 αιώνες έχει ταλαιπωρήσει όλη την ανθρωπότητα αυτός ο διαχωρισμός. Τελειώστε το. Ψηφίστε όχι οικογένειες, όχι αξιώματα, αλλά ανθρώπους. Κοιτάξτε ποιος είναι ο άνθρωπος μέσα του. Όχι τον παπά. Δεν σεβόμαστε τον παπά επειδή φοράει ρούχο, αλλά αν είναι ηθικός παπάς. Έτσι και τον δάσκαλο, έτσι και τον πολιτικό. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Πριν δώσουμε το λόγο στον κύριο Πατέλη, ήθελα να σας διαβάσω ένα mail το οποίο κυκλοφορεί στο διαδίκτυο ευρέως. Παγκόσμια διαδήλωση υπέρ του ελληνικού λαού οργανώνεται τις τελευταίες ώρες στο ίντερνετ. Με κεντρικό σύνθημα το «Είμαστε όλοι Έλληνες ακτιβιστές από όλη την Ευρώπη συνεννοούνται ώστε το Σάββατο 18 Φεβρουαρίου να υπάρξουν